ανέθεσε τη διοργάνωση αυτή της εκδήλωσης, της δίμερης εκδήλωσης, της εκδήλωσης μνήμης και τιμής για τον στρατάρχη Αλέξανδρο Παπάγου. Η τιμή είναι γιατί έχω γεννηθεί εδώ στην Παπάγου. Ο παππούς μου ήταν από τους πρώτους οικιστές του Παπάγου και μεγάλωσα, ήταν συμπολεμιστής με τον Αλέξανδρο Παπάγου, στρατιωτικός και εκείνος, και μεγάλωσα με ιστορίες από εκείνη την εποχή. Η αλήθεια είναι πως είχα πάρα πολύ μεγάλη συμπαράσταση, πρώτα απ' όλα από τον Δήμαρχο τον ίδιο, που εδώ θέλω να σημειώσω ότι είναι μεγάλη τύχη για τον Παπάγο να έχει έναν δήμαρχο ο οποίος σέβεται και τιμά την ιστορία και τις παραδόσεις, όπως είναι ο Ηλίας Κωνσταντόπουλος. Και από εκεί και πέρα είχα μια μεγάλη συμπαράσταση από την Εταιρεία Φίλων του Λαού, από το Πολιτικό Μουσείο, από την οικογένεια του απογόνους του στρατάρχου Παπάγου, από την ΕΡΤ, που μας δώσαν το αρχείο το οποίο προβάλλεται ακριβώς προσωπημένα αυτή τη στιγμή, από τη βιβλιοθήκη της Βουλής, που μου εμπιστεύτηκαν παλιές εκδόσεις οι οποίες έχουν πάρα πολύ μεγάλη αξία. Ελπίζω ότι η έκθεση θα τύχει προσέλευσης πολλών συνδυατών μας. Ήδη μας έχουν ενημερώσει κάποια σχολεία του ότι θέλουν να δουν την έκθεση. Θα είναι ανοιχτή για τις επόμενες 5 μέρες και θέλω να καλέσω όλους να έρθουν να επισκεφτούν. Τέλεια.